μου σπλαχνώ των σπλαχνών μου, καρδούλα της καρδιάς μου. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που για ακόμα μια φορά ο Σύλλογος Γυναικών Φιλιππιάδας στέκεται αρρωγός στην καλλιτεχνική ομάδα του Δήμου Ζηρού και συνδιοργανώνει την έκθεση ζωγραφικής. Φέτος το θέμα της έκθεσης είναι το καταφύγιο, όπου καταφύγιο είναι αυτό που νιώθει ο κάθε άνθρωπος ότι μπορεί να βρει την ασφάλειά του. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που σε αυτή εδώ τη μικρή πόλη υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι που με τις ευαισθησίες τους βοηθάνε να πάμε ένα βήμα παραπάνω. Ευχαριστούμε όλα τα μέλη που πολλοί πίεσαν για να οργανώσουν αυτό το πράγμα. Θα σας εκπλήξει όσους έρχεται να επισκεφτείτε την έκθεση πόσο αριστοτεχνικά έχει στηθεί, λες και έχει στηθεί από επαγγελματία. Δεν θα μιλήσω φυσικά για τη δύναμη των έργων. Είναι πραγματικά συναρπαστικό. Εύχομαι να υπάρχει αυτή η διάθεση όλων μας για να πηγαίνουμε ένα βήμα πιο μπροστά αυτόν εδώ τον τόπο. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Πολλά συγχαρητήρια στο Σύλλογο Γυναικών και στην καλλιτεχνική ομάδα του Δήμου Ζηρού, στην δικαστική ομάδα του Δήμου Ζηρού καθημερινή. Είναι πραγματικά μια υπέροχη πρωτοβουλία και μια υπέροχη έκθεση. Την έχει ανάγκη ο τόπος μας. Εμείς σαν Δημοτική Αρχή στηρίζουμε αυτές τις πρωτοβουλίες. Θα είμαστε δίπλα. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, να έχουν καλή δύναμη και καλή επιτυχία σε ό,τι κάνουν. Ευχαριστώ. Και τι θα το βάλω, στο άσπρο. Η τρίτη μας έκθεση. Είμαστε πολύ χαρούμενοι όσο για μας και τα έργα μας, όσο και για το κοινό που έχετε και μας επισκέπτεται. Η αλήθεια είναι ότι το θέμα είναι ευρύτερο, το έχουμε πει και θα το πούμε. Εμείς βέβαια σαν καλλιτέχνες το αντιμετωπίζουμε με έναν αγωματισμό και επικοινωνίζουμε τα όμορφα πράγματα του καταφυγίου, γιατί η επίκαιρη πραγματικότητα θα ήταν πολύ θλιβερή και δυσάρεστη αν βάλαμε πραγματικά κατά αυτού ουσίας καταφύγιο στα έργα μας. Αυτό ελπίζω να περάσετε καλά και ελπίζω για καμία γυναίκα στην Ελλάδα πια να υπάρχει πραγματικό καταφύγιο ή ανάγκη να πάει σε κάποιο καταφύγιο. Αυτό. Για πες μου το όνομά σου. Άνθια Κωστούση. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Ουσιαστικά ένα αντικείμενο το οποίο γίνεται μια αποπλαισίωση του αντικειμένου. Παίρνουμε ένα παιχνίδι, ένα άλογο το οποίο προοριζόταν για μια χρήση να παίξει ένα παιδί. Το βγάζουμε από το πλαίσιο του παιχνιδιού και γίνεται κάτι άλλο. Είναι ουσιαστικά ένα κινητικό γλυπτό, το οποίο νομίζω ότι στον χώρο του καταφυγείου έχει την έννοια του ότι ακόμη και ένα παιδικό παιχνίδι μπορεί να είναι και το καταφύγιο για ένα παιδί, για έναν ενήλικα, για τον οποιοδήποτε. Αυτή την έννοια έχει. Αυτό. Πώς λέγεσαι? Γιώργας Χάρης, είμαι καστικός, απόφοιτος της Σχολής Καλών Τεχνών. Τι είναι τελικά καταφύγιο? Μήπως τελικά καταφύγιο είναι η ίδια η τέχνη? Ευχαριστούμε πολύ τον Δήμο Ζηρού για τη στήριξη της έκθεσης και ιδιαίτερα τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού κ. Μίτσον, τη φωτογραφική ομάδα Φιλιππιάδας Σταυρό για την παραχώρηση της αίθουσας και τους χορηγούς μας, τον κύριο Χρήστο Μούντο με το σπιτικό, το κατάστημα οπτικών Μαριώτικα, την ποτοπία Γράτσιος και τον κύριο Γιώργο Λέτσο για την προσφορά δρασιών. Η συνεισφορά όλων ήταν πολύτιμη. Στο σημείο αυτό, να καλέσω τον Δήμαρχο Ζηρού κ. Γιώργο Ζιβούλη να αφαιρθεί την κριτικό.
κρύψε βαθιά το φιλί. Θα με δω στις μοναξιά στο σκαλί, στο καλό ταξιδεμένο μου στα βαστάξουνε τα δυο ματάκια του μεσημεριού το φως. Δύο δάκρυα ρωτάνε γιατί φύγανε που πάνε, τι να σβήσουνε που εκείνα πιο πολύ και είναι κι από το φιλί. Δύο δάκρυα ρωτάνε γιατί φύγανε που πάνε, τι να σβήσουνε που εκείνα πιο πολύ και είναι κι από το φιλί. Θάλασσα, βαρκά θα φτιάξω κι εγώ, μάγισσα, το θησαυρό σου να